Γεια σας, είμαι ο Σπύρος Σούλης και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι μέσα στο τροχόσπιτο, το αρχηγείο της εκπομπής μας και κατευθύνομαι στο Ήλιον για να γνωρίσω δύο υπέροχες γυναίκες, την Ιωάννα και τη μικρή της κόρη την Κωνσταντίνα. Το σπίτι στο οποίο διαμένουν είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Αυτό θα αλλάξει γιατί βρίσκομαι μόλις μερικά λεπτά μακριά από το σπίτι τους. Λάσπη. Απαπα, λάθος παπούτσια βάλαμε. Φαλερώσεις τα παπούτσια. Καλέ, ποιος είσαι εσύ όμορφε? Ο Χρήστος μας. Χρήστο, κάνεις κυπουρική. Φέραμε λουλούδια πολλά. Η Λία, η Νάντια, ο Ηλίας. Τι ωραία λουλούδια είναι αυτά χρωματιστά. Ρε παιδιά, σας είπα να μην τα κάνετε όλα, ότι θα σας βοηθήσει η Νάντια. Η Νάντια είπαμε να κάνει. Αφήστε το πάνω μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρετήσε, σηκώνεις τα χέρια ψηλά. Πάμε. Χριστό, πιάσε την τσάπα, ξεκινάμε. Ομαδική δουλειά λέγεται αυτό, Χρήστο μου. Ανοίγεις εσύ τρύπες και εγώ βάζω τα φυτά. Γράφετε, παιδιά, να βλέπει ο Σούλης να μην γκρινιάζει. Ότι τσαπίζω. Φτάσαμε και εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Γεια σας. Είμαι ο Σπύρος Σούλης και αυτή την εβδομάδα με το δεξί βρισκόμαστε στα Άνω Λιώσια για να γνωρίσουμε την Γιώτα. Η Γιώτα είναι μια νέα άνεργη μητέρα που μεγαλώνει μόνη της 4 παιδιά σε αυτό εδώ το σπίτι που στην κυριολεξία καταραίει. Τέταρτη μέρα εργασιών εδώ στα Άνω Λιώσια και τα περνάμε πραγματικά πολύ ωραία. Όλες οι εργασίες στο εσωτερικό του σπιτιού προχωράνε πολύ γρήγορα και εμείς ασχολούμαστε εδώ πέρα με τον Ηλία και φυσικά τον εργοδηγό μας τον Χρήστο. Συνεργάτες, στοπ, μισό λεπτό. Έρχεται μια πολύ νέα, πολύ ωραία μαμά. Εδώ, έλα. Η Δέσποινα Καμπούρη, έλα Δέσποινα. Πρώτη φίλη αγαπημένη για φέτος. Γεια σου. Καλά, μια χαρά, εσύ? Σου είπα ότι είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Σου είπα ότι είμαι ακόμα πιο πολύ. Εγώ που είσαι εσύ εδώ. Πες μου τι θα κάνουμε, έχω έρθει έτοιμη για όλα. Να σκάψω, να γκρεμίσω, τι θέλεις να κάνω, πες μου, είδες, έχω έρθει άνετη. Επειδή το σπίτι το έχουμε γκρεμίσει και το έχουμε ξαναχτίσει, κάνε μου τη χάρη να μην γκρεμίσεις τίποτα, γιατί θα μας βάλεις σε έξτρα δουλειές. Και δάρεις όλα χαμό και πίσω παλάτια πλάι σου μακρύμα φύσηξε ο βορειάς και τράβηξε το κύμα. Πουλάω το σπίτι κι ό,τι άρχιξες εσύ κι ό,τι κοίταξες εσύ κι ό,τι ζήσαμε μαζί. Το πουλάω το σπίτι, η μισή ζωή μου λείπει και γεμίζει έναν άνθρωπο ένα σπίτι. Ένα σπίτι καίγεται, παίρνει η ζωή μου φωτιά. Μα έτσι Κρίμα που σ' αγάπησα, δεν αξίζεις ούτε μαλλιά. Κάτε τα αφήστε το, τώρα γκρεμίστε το. Αυτό το σπίτι δεν αντέχω να υπάρχει. Κάτε τα αφήστε το, τώρα γκρεμίστε το. Κι ύστερα πάρτε μια φωτιά να γίνει στάχτη. Στα σπίτια τρώω, η καρδιά μου ψάχνει και τα όνειρά μου. Εξορικίζω 10 χρόνια σαν καινούρια μου. Χαιρετάω πια. When I look back upon my life, it's always with a sense of shame. I've always been the one. Τέταρτη μέρα εργασιών εδώ στο Μενίδη και τις προηγούμενες ημέρες μπορεί ο καιρός να ήταν σύμμαχός μας,
Όχι όμως και σήμερα, μας τα χάλασε, από το πρωί βρέχει πάρα πολύ. Το σπίτι τώρα εξωτερικά είναι ένα πολύ όμορφο, μικρό, μαζεμένο ελληνικό σπίτι. Και γι' αυτό έχουμε βάλει πολλές πολύχρωμες γλάστρες με διαφορετικά λουλούδια. Καλά τα λέω, Ηλία? Βεβαίως. Αυτό ακριβώς κάναμε. Τώρα βέβαια έχουμε αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα εδώ πέρα στο μποστάνι της κυρίας Στέλλας. Έτσι, θέλαμε να το φτιάξουμε πολύ περισσότερο, αλλά έχει βρέξει τόσο πολύ. Πάρα πολύ που δεν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλές εργασίες. Με μεγάλη προσοχή εδώ, παιδιά, γιατί δεν θέλω να χαλάσουμε τις πολύ ωραίες ντοματιές που έχει εδώ. Ελληνική παράδοση, τραγούδια του βουνού και του κάμπου, Ιωάννα. Εντάξει, έχει το ρεπερτόριο, είναι ποικίλο, έτσι. Δώσ' τα λιάκια μάνα, δώσ' τα λιάνο χορταρούδια. Άτζελα Δημητρίου, εξαιρούνται. Μάλιστα, μια χαρά. Τα πυκνά σου μαλλιά, τα παράξενα χείλη που με καίσαν φωτιά, είναι η μόνη αλήθεια στο γυμνό σου κορμί. Συνεχίσουμε και παρακάτω. Εντάξει, δηλαδή, είπα κι με εγώ. αυτές τις μουσικές επιλογές, πού να πλησιάσουν εδώ πέρα πουλιά. Τα ακούνε και φεύγουνε, καταλαβες. Είναι θέμα μουσικής επιλογής. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Γεια σας. Είμαι ο Σπύρος Σούλης και αυτή την εβδομάδα με το δεξί έχω έρθει στην Μεταμόρφωση για να γνωρίσω την οικογένεια Κοτρότσιου. Εδώ ένας νέος πατέρας ζει με τα 2 του παιδιά σε αυτό το σπίτι που έχει πάρα πολλά προβλήματα, ακατάλληλο για 2 μικρά παιδιά. This old house once knew his children. This old house once knew his wife. This old house. Όλα αυτά θα αλλάξουν τις επόμενες ημέρες με πολλή εργασία, πολλά χαμόγελα και πάντα με το δεξί. Getting away with it all messed up. That's the living. Γιατί είσαι στραβωμένος, Δεν είμαι στραβωμένος, είμαι στεναχωρημένος. Κοίτα πώς είναι ο κήπος. θα τελειώσει, μην αγχώνεσαι. Εσείς καθυστερήσατε φοβερά με τις καταιγίδες. Έχουν πάει όλες οι δουλειές πίσω. Εχθές δεν έγινε ο κήπος. Προχθές πάλι με τις καταιγίδες δεν μπορούσε να γίνει. Και από σήμερα το πρωί ψάχνουμε τον Ηλία, δεν μπορώ να τον βρω και δεν ξέρω. Σπίτι που δεν έχουν τελειώσει. Μάλιστα, Ομαδικά. κύριε, και εμείς είμαστε αισιόδοξοι, αλλά σε 24 ώρες δίνουμε σπίτι. Άσε με τώρα. Ας το δέντρο, τι σου φταίει το δέντρο. Τίποτα δεν μου φταίει. Τώρα θα έρθει και ο κήπος, θα έρθουν όλοι, θα τελειώσει. Τι θα κάνει, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, χαιρετώ εγώ. Περίμενε, πού Καλησπέρα. Κοίτα χαρά! Εδώ, καταφωνή. Πού είσαι? Απελπίστηκα. Αφού και προχθές που ήρθα να καθαρίσω, πάλι έβρεγε. Αυτά εδώ, όταν σου είπα προχθές ότι θέλω να έχουμε δέντρα, εσύ τι κατάλαβες δηλαδή, δέντρα κανονικά? Θα καλύψουμε τον τοίχο, θα είναι ένας έτοιμος κήπος. Θα έχουμε και γκαζόν, θα έχουμε και λαχανόκηπο. Ηλία, όπως είπαμε, εδώ το λαχανόκηπο, εκεί γκαζόν, δέντρα παντού. Που είπα να φέρεις δέντρα, αλλά δεν πρέπει να φέρεις και ολόκληρο δάσος. Πω, Ηλία! Πώς αλλάζει ο άνθρωπος! Παράδεισος, Πώς γίνεται από έτσι. Παράδεισος δεν λέει τίποτα. Μπράβο, Ηλία μου! Να σε Δεν καλά. πειράζει και που άργησες, Ηλία μου. Άμα είναι να αργείς, Ηλία μου, και να μας φέρεις τελειωμένο δάσος, έλα και τελευταία στιγμή, 5 λεπτά πριν παραδώσει το σπίτι. Μια χαρά! Μου κάνετε πλάκα. Αυτό δεν γίνεται. Γιατί, δεν σ' αρέσει. Πλάκα δεν κάνουμε, δουλειά κάνουμε. Ήρθατε πριν 1 ώρα. Κάνεις λάθος. Πριν 48 Τελείωσε, λεπτά. τι κάθομαι 5 μέρες και παιδεύομαι από εδώ και πέρα. Από τα επόμενα θα πηγαίνουμε. Πότε, Παρασκευή παραπέμπτη, παραδίδουμε το στο σπίτι. παραπέμπτη. Πέμπτη πρωί, μη σας πω Πέμπτη μεσή. Χριστάρα μου, αντράκι μας εσύ. Είσαι ο καλύτερος κυπουρός του κόσμου. Να το χαίρεσαι. Ευχαριστώ. Να τα χαίρεσαι και τα 4. Να είσαι καλά. Και εγώ σε ευχαριστώ για όλα. Σε εντυπωσίασε. Όχου, περνάνε τώρα οι ώρες, φτάνουμε προς την ολοκλήρωση του έργου μας. Τελειώνουμε αυτό εδώ το σπίτι και σιγά σιγά ξέρεις. Έχω αρχίσει και φορτίζομαι. Πρέπει να έχει χαλαρώσει τώρα. Όχι, έχω αρχίσει και φορτίζομαι γιατί τώρα θα σταματήσουμε για λίγο καιρό. Θα περάσει καιρός μέχρι να σας ξαναδώ και ξέρεις. Θα τα ξαναδεθούμε όμως. Εννοείται. Τώρα τι γίνεται. Buonasera, signorina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera,
with that old moon above the Mediterranean Sea. In the morning, Senorita, we'll go walking where the mountains help the sun come into sight. And by the little jewelry shop, we'll stop and linger while I buy a wedding ring for your finger. Take me now, baby, as I am. Hold me close, try to understand. This fire's hunger is a fire I breathe. Love is the blanket in which we feed. Come on now, try and understand the way I feel when I'm in your hands. Take my hands, come undercover. Δίναξε την ανθισμένη αμύγδαλια